Το δέντρο της ισότητας της Μαρίας Βοζικάκη. Αφιερωμένο σε όλα τα παιδιά που με την παιδική τους σοφία και αγάπη φωτίζουν τις καρδιές μας και ανοίγουν νέους δρόμους προς έναν κόσμο ισότητας, σεβασμού και δικαιοσύνης. Ήταν Κυριακή πρωί. Το ουράνιο τόξο έλουζε τρυφερά τον ορίζοντα μετά από τη βραδινή βροχούλα που είχε ποτίσει γλυκά τη γη. Άκουγα τα πουλάκια να κελαηδούν και να ανανουρίζουν μελωδικά όλη τη φύση. Μάλλον οι αλκιονίδες ημέρες άρχισαν σιγά σιγά να κάνουν αισθητή την παρουσία τους, με την καημένη την Αλκιόνη να μπορεί επιτέλους να φέρει στον κόσμο τα μικρά της και να τους προσφέρει θαλπορή και αγάπη. Ήταν Φεβρουάριος και παραδόξως, όπως έλεγε η μαμά μου, ένας από τους πολυαγαπημένους μου μήνες, μάλλον επειδή σήμαινε το τέλος του χειμώνα και την αρχή της άνοιξης. Τη λατρεύω την άνοιξη, είναι τόσο γλυκιά και όμορφη. Η φύση δίνεται με τα καλύτερά της πανοφόρια. Μυρωδιές από τις ροδοκόκκινες τριανταφυλλιές και τα πολύχρωμα ζουμπούλια που έχουν ηρωικά καταφέρει να επιβιώσουν τις δύσκολες χειμωνιάτικες μέρες και νύχτες, στολίζουν μαγικά την αυλή μας. Πετάχτηκα λοιπόν χαρούμενη από το κρεβάτι αμέσως μόλις το πρώτο φως της ημέρας πέρασε διστακτικά μέσα από το μισοκλεισμένο παράθυρο του δωματίου μου. Ο μικρός μου αδερφός, ο Νικόλας, δεν είχε ξυπνήσει ακόμη και ευτυχώς, γιατί μόλις ανοίγει τα μάτια του αρχίζει ο πόλεμος. Παιχνίδια πεταμένα παντού, μαρκαδόροι και ζωγραφιές σε κάθε γωνιά του σπιτιού. Κατέβηκα γρήγορα, σχεδόν αθόρυβα για να μην τον ξυπνήσω, τη στρογγυλή, ξύλινη σκάλα που οδηγεί στο ισόγειο του σπιτιού. Η μαμά, όπως συνήθως, είχε ξυπνήσει νωρίτερα από όλη την οικογένεια. Είχε ετοιμάσει το αγαπημένο μας κυριακάτικο πρωινό. Είχε μαζέψει τα σκορπισμένα παιχνίδια μας από το χρωματιστό χαλί του σαλονιού και είχε ήδη ξεκινήσει να φτιάχνει το κυριακάτικο μεσημεριανό. Πάντοτε τις Κυριακές τρώγαμε στο μεγάλο τραπέζι του σαλονιού και η μαμά έφτιαχνε του κόσμου τα καλούδια. Η μαμά μου ήταν η ηρωίδα μου. Στα μάτια μου φαινόταν πάντα ακούραστη και έμοιαζε πολύ δυνατή. Μας φρόντιζε όλους, χωρίς ποτέ να διαμαρτύρεται. Τα μακριά της μαλλιά είχαν αρχίσει να ασπρίζουν και στο μέτωπό της αχνόφεγγαν οι πρώτες ρητίδες. Νομίζω, λιγότερο από όλους φρόντιζε τον εαυτό της. Εκείνο το πρωί όμως δεν ήταν γελαστή και χαρούμενη όπως άλλες Κυριακές. Το βλέμμα της ήταν σκοτεινιασμένο και μελαγχολικό που φαινόταν κατάκοπη. Έμοιαζε να είχε βυθιστεί στις σκέψεις της. «Μαμά, μπορώ να σε βοηθήσω με το μαγείρεμα?» τη ρώτησα σχεδόν επιτεκτικά, δίνοντάς της ένα τρυφερό φούρνο. «Φυσικά και μπορείς», αποκρίθηκε εκείνη, το πρόσωπό της έλαμψε με ένα παιδιάστικο, ζωηρό ενθουσιασμό. Αμέσως μετά μου έφερε μια μεγάλη χρωματιστή λεκάνη γεμάτη πατάτες και μου ζήτησε να τις πλύνω. «Τι άλλο μπορώ να κάνω, μαμά?» «Μπορείς να με βοηθήσεις με το στρώσιμο των κρεβατιών». Αχ, πόσο ανακουφίστηκα. Ένιωσα μεγάλη ευχαρίστηση και τρέχοντας ανέβηκα στο δωμάτιο. Ο μπαμπάς μου πάντα έλεγε «Τα αγαθά κοπισκτώνται» όταν ερχόταν η ώρα της καθημερινής μελέτης. «Τι είναι πάλι αυτό το κοπισκόντε?» ρώτησα απορριμμένη την πρώτη φορά που το ξεστόμησε. «Τι πράγμα?» αποκρίθηκε εκείνος. «Τι είναι αυτό το κοπισκόντε που παθαίνουν τα αγαθά?» Αυτή είναι μια πρόταση που μας εξηγεί ότι χρειάζεται επιμονή, θέληση και προσπάθεια για να αποκτήσεις αυτά που επιθυμείς στη ζωή σου, δηλαδή τα αγαθά. Αποκτούνται με κόπο. Αυτό σημαίνει τα αγαθά κοπισκτώνται. Κατάλαβες, μικρή μου?
Μάλλον είχα καταλάβει, και μάλιστα πολύ καλά. Με δυσκόλεπε πολύ η ιστορία, ειδικά την περσινή χρονιά. Αχ, αυτή η περσική πόλεμη! Γιατί να πρέπει να μαθαίνουμε για μάχες, συγκρούσεις, στρατηγούς κλπ. Το μόνο που μου άρεσε ήταν η ζωή στη Σπάρτη. Με είχε ενθουσιάσει που οι γυναίκες ζούσαν πιο ελεύθερα, έπαιρναν μέρος σε διάφορες εκδηλώσεις, μορφώνονταν όπως τα αγόρια, ασκούνταν σε γυμναστήρια, φορούσαν κοντά φορέματα και συμμετείχαν σε γιορτές και εκδηλώσεις. Αντιθέτως, απεχθανόμουν τη ζωή των γυναικών στην Αθήνα. Τι κρίμα να βγαίνουν σπάνια έξω και να είναι αναγκασμένες να μένουν στο σπίτι για να κάνουν δουλειές, να μαγειρεύουν, να πλένουν και να υφαίνουν. Πάντως, η αλήθεια είναι ότι μόνο η κυρία Χρυσούλα είχε την ικανότητα, ακόμη και το μάθημα της ιστορίας, να το κάνει όλο και πιο ενδιαφέρον. Μαζί ανακαλύπταμε κόσμους αλλιώτικους, παραμυθένιους, μέσα από ένα μαγικό ταξίδι λέξεων, εικόνων και ήχων στη φύση, στον κόσμο και κυρίως τη φαντασία. Και ενώ στο μυαλό μου τριγύριζε το μάθημα της ιστορίας, η κυρία Χρυσούλα και τα αγαθά, όπως η γνώση που αποκτούνται με κόπο, άρχισα να αναρωτιέμαι γιατί το ρητό «τα αγαθά κόπης κτώνται» δεν ισχύει για τον μπαμπά μου, ο οποίος επιστρέφοντας από τη δουλειά κάθεται στον καναπέ, απλώνει τα πόδια του στο τραπέζι του σαλονιού και βλέπει με μανία τηλεόραση ή διαβάζει εφημερίδα. Βέβαια, η αλήθεια να λέγεται, κάνει πολλά πράγματα, αλλά μόνο όταν το ζητάει η μαμά. Και πάντα λέει «Τι άλλο θέλεις να σου κάνω?» Αυτό το σου πραγματικά δεν το κατάλαβα ποτέ. Οι δουλειές του σπιτιού, άραγε, ανήκουν μόνο στη μαμά μου? Είναι αποκλειστικά δικές της? Όλοι μας δεν ζούμε σε αυτό το σπίτι, αναρωτιόμουν μερικές φορές. Μα πώς γίνεται να υπάρχουν οι δουλειές της και οι δουλειές του? Μα δεν είναι παράλογο όλο αυτό? Από την κυρία Χρυσούλα άκουσα πρώτη φορά στο μάθημα της κοινωνικής και πολιτικής αγωγής ότι οι γυναίκες και οι άνδρες είναι ίσοι. Η κυρία Χρυσούλα μας είπε ακόμη ότι η ισότητα είναι ένα θεμελιώδες ανθρώπινο δικαίωμα. Και ότι τα κορίτσια μπορούν να κάνουν ό,τι και τα αγόρια, όπως και ότι τα αγόρια μπορούν να κάνουν ό,τι και τα κορίτσια. Ότι τα κορίτσια είναι ανεξάρτητα, δυναμικά και έχουν τις ικανότητες να διαπρέπουν στις επιστήμες, τη τεχνολογία και την πολιτική. Ότι μπορούν να ασχολούνται με όλα τα αθλήματα, να έχουν αυτοπεποίθηση και να κυνηγούν τα όνειρά τους. Ότι τα αγόρια μπορούν να τα καταφέρουν εξίσου καλά με τις δουλειές του σπιτιού και την αυτοφροντίδα τους. Ότι είναι ικανά να ξεχωρίσουν σε όποιο επάγγελμα επιθυμούν, στις τέχνες, στα παιδαγωγικά, στο χορό. Ότι έχουν το δικαίωμα να εκφράζουν τα συναισθήματά τους, να είναι τρυφερά και ευγενικά και ότι μπορούν να αγαπάνε την καθαριότητα και την τάξη. Και μάλλον έτσι θα ήταν. Εγώ για παράδειγμα λατρεύω τα μαθηματικά και ο φίλος μου Μανώλης φτιάχνει τη μαμά του τα καλύτερα κουλουράκια που έχω δοκιμάσει ποτέ. Μάλλον αυτό εννοούσε η κυρία Χρυσούλα, ότι όλοι μπορούμε να είμαστε ο εαυτός μας και να επιλέγουμε να κάνουμε ό,τι μας ευχαριστεί. Αυτό το είχα καταλάβει. Τα πράγματα όμως άρχισαν να δυσκολεύουν όταν η κυρία Χρυσούλα μας ανέφερε και κάτι για στερεότυπα. Δεν το κατάλαβα και πολύ αυτό, αλλά μετά η κυρία μας διευκρίνησε ότι τα στερεότυπα είναι κοινωνικές αντιλήψεις που διαχωρίζουν τα άτομα σύμφωνα με το φύλο τους, τη θρησκεία τους, το χρώμα τους, την ηλικία τους κλπ. Για να καταλάβετε, θα σας δώσω κάποια παραδείγματα σε σχέση με τα στερεότυπα που υπάρχουν όσο αφορά στο φύλο του κάθε ανθρώπου, τα οποία προσδιορίζουν ποιες συμπεριφορές είναι αποδεκτές για τα αγόρια και ποιες για τα κορίτσια, είπε η κυρία όταν είδε πόσο σαστισμένοι ήμασταν. Στερεότυπα λοιπόν είναι οι απόψεις ότι τα κορίτσια είναι συναισθηματικά, παίζουν με κούκλες και μωρά, τα πηγαίνουν καλά στο μπαλέτο και τη ζωγραφική
και γίνονται κυρίως δασκάλες, νηπιαγωγοί και νοσηλεύτριες. Τα αγόρια είναι ακατάστατα, δεν κλαίνε, τους αρέσει να παίζουν με αυτοκινητάκια και όπλα, να ασχολούνται με το ποδόσφαιρο, όταν μεγαλώνουν να σπουδάζουν για να γίνουν γιατροί, επιστήμονες, πιλότοι και ότι τα καταφέρνουν καλύτερα σε ανώτερες θέσεις και στην πολιτική. Στην αρχή αισθάνθηκα άσχημα. Ούτε το μπαλέτο μου άρεσε, ούτε τα μωρά. Από μικρή καταπιανόμουν με μεγάλη επιτυχία με τις κατασκευές πύργων και σπιτιών από τουβλάκια. Στα διαλύματα στο σχολείο παίζαμε με τη φίλη μου ποδόσφαιρο μαζί με τους συμμαθητές μας. Μου άρεσε το καράτε και ονειρευόμουν όταν μεγαλώσω να σχεδιάζω σπίτια. Αρχιτέκτονας λοιπόν θέλεις να γίνεις, μικρή μου? Είχε αναφωνήσει φουσκώνοντας με καμάρι ο μπαμπάς μου. Αρχιτεκτόνισσα, του απάντησα τότε κοφτά, αποφασιστικά, μα και πολύ σοβαρά. Και ένιωσα τόσο όμορφα, που κάπως σαν ασάστησε με το σίγουρο τόνο της φωνής μου και εκείνο το δυναμισμό που σίγουρα δεν γνώριζε πως κρύβω. Και ενώ η κυρία μου συνέχιζε τη συζήτηση, συνειδητοποίησα πόσο δίκιο είχε. Τα στερεότυπα υπάρχουν παντού γύρω μου. Άρχισαν να ξεπετάγονται μπροστά μου ένα-ένα. Είχα ακούσει πολλές φορές το θείο μου να λέει στο μικρό μου αδερφό όταν έκλαιγε «Τα αγόρια κλαίνε, δεν κλαίνε». Και συνέχισε επιτακτικά «Ολόκληρος άντρας και κλαις, μην κάνεις σαν κοριτσάκι». «Α, και μαύρη του μοίρα αν έλεγε ότι πονάει». «Πονάνε μωρέ οι άντρες», φώναζε όλο υπερηφάνεια. «Δηλαδή, τι, μόνο τα κορίτσια κλαίνε? Και γιατί να το παροτρύνει να μην κλαίει? Δηλαδή το κλάμα είναι αδυναμία και μάλιστα κοριτσίστικη. Στερεότυπο είναι και αυτό. Και ότι δεν πονάνε οι άνδρες, άλλο πάλι κι αυτό. Έχουν δηλαδή οι άνδρες κάποια μαγική ικανότητα που τους κάνει τόσο ατρόμητους και δυνατούς ώστε να αντέχουν τον πόνο? Α, και ο μπαμπάς μου όταν οδηγούσε και συναντούσε γυναίκες οδηγούς, πάντα σχολίαζε τις ικανότητές τους στην οδήγηση, λέγοντας με απόλυτη σιγουριά «Καλά, τι περιμένεις από γυναίκα οδηγό? Οι γυναίκες ποτέ δεν θα μάθουν να οδηγούν καλά». Παντελώς λάθος μου φαινόταν αυτό πάντως. Η μαμά μου, που οδηγεί πολλά χρόνια, είναι πολύ καλή οδηγός και πολύ προσεκτική και είναι αυτή που μας πηγαινοφέρνει σε όλες μας τις δραστηριότητες, κάθε μέρα. Πώς μπορεί να πιστεύει κάτι τέτοιο ο μπαμπάς? Μάλιστα και η οδηγός του σχολικού μου λεωφορείου γυναίκα ήταν κι αυτή. Άρα στερεότυπο είναι κι αυτό ότι οι γυναίκες είναι κακές οδηγοί. Για να μην πω για τις δουλειές του σπιτιού. Κορίτσι πράγμα και να μην ξέρεις να κάνεις δουλειές? Πώς θα ανοίξεις σπιτικό? Έλεγε κάθε τόσο η θεία μου στη μεγάλη της κόρη που προτιμάει στον ελεύθερο της χρόνο να κάνει βόλτες με το ποδήλατο παρά να πλένει τα πιάτα. Καταρχάς, νευρίαζα πολύ που την αποκαλούσε πράγμα. Και από την άλλη σκεφτόμουν ότι δεν ήρθε και το τέλος του κόσμου αν ένα κορίτσι δεν ξέρει να κάνει δουλειές. Επίσης, δεν νομίζω ότι για να ανοιχθεί ένα σπιτικό, μάλλον να κάνεις οικογένεια εννοούσε, προϋπόθεση είναι να ξέρει μια γυναίκα να κάνει δουλειές. Αυτό που κάνει την οικογένεια είναι η αγάπη, το νιάξιμο και το μοίρασμα. Συνήθιζε να λέει ο μπαμπάς μου. Στα λόγια, γιατί από πράξεις, οικιακές εργασίες που ταιριάζουν μόνο σε αγόρια ή μόνο σε κορίτσια, επαγγέλματα, χρώματα, αθλήματα, ασχολίες, παιχνίδια. Ουφ, πόσο κουραστικό και καταπιεστικό είναι όλο αυτό, τόσο για τα κορίτσια όσο και για τα αγόρια. Και το χειρότερο όλων, τα συναισθήματα. Τι να πρωτοπώ για τα συναισθήματα? Λίγο πολύ μας μαθαίνουν δηλαδή ότι υπάρχουν συναισθήματα που δεν είναι αποδεκτά. Συναισθήματα που πρέπει να κρύβουμε, που δεν πρέπει να αφήνουμε να εκφραστούν επειδή δεν ταιριάζουν με το φύλο μας. Τα αγόρια να μην κλαίνε, να μην πονάνε. Τα κορίτσια να μην φωνάζουν, να μην θυμώνουν. Γέμισε το κεφάλι με όλα τα μην και τα δεν πρέπει και πρέπει που άκουγα κάθε μέρα. Και αμέσως έφερα στο μυαλό μου τη μαμά μου. Η μορφή της πάντα με γαλήνευε.
Θυμήθηκα το κουτί των συναισθημάτων που είχαμε φτιάξει. Είχαμε βάλει μέσα τη χαρά, τη λύπη, το φόβο, το θυμό, την απογοήτευση, την ντροπή και άλλα πολλά. Είχαμε συμφωνήσει να αναγνωρίζουμε, να εκφράζουμε και να αποδεχόμαστε τα συναισθήματά μας, γιατί είναι κομμάτι του εαυτού μας και είναι αληθινά. Γιατί τα αγόρια να μην μπορούν να εκφράζουν ελεύθερα όλα όσα νιώθουν? Εγώ πάντα όταν έκλαιγα μετά ένιωθα μεγάλη ανακούφιση. Όλα έμοιαζαν πιο εύκολα, πιο απλά. Η αλήθεια είναι ότι και τον μπαμπά μου δεν τον είχα δει ποτέ να κλαίει και όταν ήταν πολύ συγκινημένος κατέβαλε μεγάλη προσπάθεια για να κρύψει τα δάκρυά του. Αχ, με πόσα στερεότυπα άραγε να μεγάλωσε κι εκείνος. Πόσες φορές άραγε να το απαγόρευσαν να είναι ο εαυτός του. Τώρα μπορούσα επιτέλους να βάλω τις σκέψεις μου σε μία τάξη. Εμένα, κυρία Χρυσούλα, δεν μου αρέσει καθόλου που στο σχολείο μας δεν υπάρχει ομάδα ποδοσφαίρου για εμάς τα κορίτσια, παρά μόνο για τα αγόρια. Γιατί μου αρέσει πολύ το ποδόσφαιρο, φώναξα με απόγνωση, αφού η κυρία Χρυσούλα είχε ολοκληρώσει τη σκέψη της. Γιατί να υπάρχουν κοριτσίστικα και αγορίστικα αθλήματα? Δεν είναι στερεότυπο ότι το ποδόσφαιρο είναι μόνο για αγόρια? Στερεότυπο είναι και αυτό, Ελενίτσα μου. Μπράβο σου που το αναγνώρισες, απάντησε η κυρία Χρυσούλα με μεγάλο ενθουσιασμό και συνέχισε. Θα μπορούσαμε να ζητήσουμε από τη γυμνάστρια του σχολείου να φτιάξει και μια ομάδα για τα κορίτσια. Ή ακόμα καλύτερα, μια ομάδα που να παίζουν μαζί αγόρια και κορίτσια. Γιατί όχι? Αναρωτήθηκε η κυρία Χρυσούλα. Σε λίγα λεπτά η συζήτηση μέσα στην τάξη είχε πάρει φωτιά. «Μπερδεύτηκα τώρα», αναφώνησε η αρετή. «Εμένα, κυρία, μου αρέσει να παίζω με κούκλες. Να τις δίνω, να τις ταινίζω. Είναι κακό αυτό?» «Όχι βέβαια, καλή μου αρετή. Φυσικά και μπορείς να παίζεις με κούκλες και με ό,τι άλλο επιθυμείς. Αυτό που θέλω να καταλάβετε είναι ότι μπορείτε και εσείς κορίτσια και εσείς αγόρια να παίζετε με όλα τα παιχνίδια χωρίς αυτό να καθορίζετε από το φύλο σας». «Δηλαδή, κυρία, εγώ που δεν θέλω να παίζω με όπλα και αυτοκινητάκια, αλλά προτιμώ να ζωγραφίζω και να βοηθάω την αδελφή μου όταν παίζει με τις κούκλες και τα μωρά της. Δεν είναι κακό, έτσι δεν είναι? Στερεότυπο δεν είναι μάλλον και αυτό, ότι δηλαδή τα αγόρια πρέπει να παίζουν μόνο με όπλα και αυτοκινητάκια?» ρώτησε ο Μανώλης απορριμμένος. «Πόσο δίκιο έχεις, Μανώλη μου. Και φυσικά είναι στερεότυπο ότι τα αγόρια παίζουν μόνο με όπλα ή μπάλες ή αυτοκινητάκια ή οτιδήποτε άλλο θεωρείται αγορίστικο. Αντίθετα μάλιστα, παίζοντας με κούκλες και μωρά, θα αποκτήσεις δεξιότητες που όταν μεγαλώσεις θα σε βοηθήσουν ώστε να γίνεις ένας φροντιστικός και στοργικός πατέρας», του εξήγησε η κυρία. «Και εμένα που μου αρέσουν τα πειράματα και εξερευνήσεις, δεν θέλω να πηγαίνω βόλτα κούκλες με καροτσάκι και έχω βαρεθεί να φοράω ροζ ρούχα. Δεν είναι κακό, έτσι δεν είναι? Είναι στερεότυπο ότι τα κορίτσια πρέπει να παίζουν μόνο με κούκλες και μωρά και να φοράνε συνέχεια ροζ ρούχα», φώναξε η Κετούλα. Λες και είχε ανακαλύψει την Αμερική. «Ναι, Κετούλα μου, απόλυτα σωστά», αποκρίθηκε η κυρία. «Και δηλαδή γιατί όλοι οι σούπερ ήρωες να είναι άνδρες και δεν υπάρχουν και σούπερ ηρωίδες?» συνέχισε η Κετούλα. «Για μένα πάντως η μαμά μου που ξυπνάει από τα χαράματα για να μας ετοιμάσει για το σχολείο και μετά φεύγει τρέχοντας για να αναλάβει τις δουλειές του σπιτιού είναι η σούπερ ηρωίδα μου». «Και εγώ θέλω να πω κάτι», είπε δυστυχτικά ο Γιώργος και συνέχισε. «Εγώ, κυρία, όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω νηπιαγωγός, αλλά μια φορά που το είπα στον μπαμπά μου, αυτός γέλασε και μου είπε ότι αυτό είναι γυναικείο επάγγελμα». «Είναι αλήθεια αυτό, κυρία? Υπάρχουν γυναικεία και αντρικά επαγγέλματα?» «Μπράβο σου, Γιώργο μου, για το θάρρος σου. Βλέπεις, κανείς δεν γέλασε με την επιθυμία σου να γίνεις νηπιαγωγός. Και φυσικά δεν υπάρχουν γυναικεία και ανδρικά επαγγέλματα. Και να ξέρεις
ότι υπάρχουν αρκετοί άνδρες που έχουν σπάσει και αυτό το στερεότυπο και έχουν γίνει εξαιρετικοί νηπιαγωγοί. Όπως επίσης υπάρχουν και γυναίκες πιλότοι, ακόμα και μαχητικών αεροσκαφών. Τόνισε η κυρία Χρυσούλα. Να θυμάστε, παιδιά μου, ότι δεν υπάρχουν κοριτσίστικα και αγορίστικα παιχνίδια, όπως δεν υπάρχουν και χρώματα, επαγγέλματα, δραστηριότητες, συναισθήματα κλπ. Που να επιτρέπονται μόνο για τα κορίτσια ή μόνο για τα αγόρια. Αυτά είναι στερεότυπα που περιορίζουν την ελευθερία, τη δημιουργικότητα, τη συναισθηματική ανάπτυξη και την πρόοδο των ανθρώπων και δεν μπορούν και δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα, γιατί κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός και ξεχωριστός. Είναι λοιπόν καιρός να εξαλειφθούν, να μπουν στο χρονοτούλαπο της ιστορίας. Αναφώνησε με μεγάλη σιγουριά η κυρία. Πώς θα σας φαινόταν τώρα να παίξουμε ένα παιχνίδι? Μπορούμε να φτιάξουμε 2 ξεχωριστούς πίνακες και να καταγράψουμε τι μπορούν να κάνουν τα αγόρια και τι τα κορίτσια. Πέρα από τα στερεότυπα, πέρα από τι θεωρείτε ότι επιτρέπεται σε ένα κορίτσι και τι επιτρέπεται σε ένα αγόρι. Να είναι, να κάνει, να σκέφτεται, να αισθάνεται. Τα κορίτσια μπορούν να παίζουν με κατασκευές, να κάνουν πειράματα, να εξερευνούν, να είναι σούπερ ηρωίδες, να παίζουν ποδόσφαιρο μαζί με τα αγόρια, να βαριούνται το ροζ χρώμα, να φωνάζουν, να θυμώνουν. Τα αγόρια μπορούν να ζωγραφίζουν, να παίζουν με κούκλες και μωρά, να γίνονται νηπιαγωγοί, να είναι σούπερ ήρωες, να κλαίνε, να πονάνε, να αγκαλιάζουν, να κάνουν δουλειές στο σπίτι. Πλησίαζε η Παγκόσμια ημέρα των δικαιωμάτων των γυναικών και είχαμε ξεκινήσει στο μάθημα της θεατρικής αγωγής να προετοιμάζουμε ένα μουσικοχορευτικό δρόμενο. Όπως μας είπε η κυρία Χρυσούλα, ήταν μια καλή ευκαιρία να δουλέψουμε όλα τα παιδιά μαζί και να στείλουμε ένα μήνυμα σε όλους τους ανθρώπους. Ότι μπορούν να κυνηγούν τα όνειρά τους, να ικανοποιούν τις ανάγκες τους για οικονομική ανεξαρτησία, αυτοπραγμάτωση και ελευθερία, να είναι ο εαυτός τους, να έχουν θάρρος, τόλμη και δύναμη, να αντιμετωπίζουν με γενναιότητα τα εμπόδια που συναντούν, να είναι διαφορετικοί και ταυτόχρονα ίσοι. Τότε ήταν που αναρωτήθηκα για πρώτη φορά αν η μαμά μου είχε κυνηγήσει τα δικά της όνειρα. Για τον μπαμπά μου δεν είχα καμία αμφιβολία. Βλέπετε, η μαμά είχε σταματήσει να δουλεύει γιατί έπρεπε να μείνει στο σπίτι και να μας φροντίζει. Ήταν πασιφανές. Για τον μπαμπά μου δεν άλλαξαν και πολλά όταν ήρθαμε εμείς στον κόσμο. Συνέχισε τη δουλειά του κανονικά. Και πολύ σύντομα κατάφερε να πάρει και προαγωγή. Η γιαγιά μου, η μαμά της μαμάς μου, είχε γίνει αστεράκι και μας προστάτευε από πολύ ψηλά στον ουρανό, όπως συνήθιζε να λέει η μαμά που κάθε τόσο ακουμπούσε νοσταλγικά τη φωτογραφία της στο τραπέζι του σαλονιού και αναπολούσε τις όμορφες στιγμές της παιδικής της ηλικίας. Ήταν τόσο όμορφη η γιαγιά μου, όπως και η μαμά. Δεν προλάβαμε δυστυχώς να τη γνωρίσουμε. Η μαμά έλεγε πως η ζωή της θα ήταν διαφορετική αν ζούσε. Τότε ήταν που πάντα δάκρυα άρχιζαν να εμφανίζονται στα ροδοκοκκινισμένα μάγουλά της, παρόλο που εκείνη έκανε τα πάντα για να τα συγκρατήσει. «Γιατί κλαις, μαμά?» τη ρωτούσαμε επίμονα με τον αδερφό μου. «Δεν κλαίω, τριανταφυλάκια μου», αποκρινόταν εκείνη και έτρεχε στην κουζίνα για να φτιάξει τα αγαπημένα μας γλυκά. Τρουφάκια με καρύδα και αμυθαλωτά. Το είχα καταλάβει. Της έλειπε πολύ η μαμά της, αλλά και η βοήθεια που τόσο πολύ είχε ανάγκη και που μόνο εκείνη μπορούσε να της προσφέρει απλόχερα, όπως άλλωστε έκανε όταν ζούσε. Η φράση της κυρίας Χρυσούλας ότι «Όλοι οι άνθρωποι μπορούν να κυνηγούν τα όνειρά τους» αντιχούσε μέσα στο μυαλό μου και δυνάμωνε
Ολοένα και περισσότερο. Τα όνειρά τους, Συνέχισε η κυρία Χρυσούλη. για δημιουργικότητα, ευτυχία, ολοκλήρωση, αγάπη, χωρίς φόβο, χωρίς εμπόδια, χωρίς περιορισμούς. Ήθελα λοιπόν την παγκόσμια αυτή ημέρα να κάνω ένα ξεχωριστό δώρο στη μαμά μου. Ήθελα τα μάτια της να λάμψουν και πάλι όπως παλιά. Είχε κουραστεί πολύ. Μάλλον χρειαζόταν ένα διάλειμμα. Ή μήπως διακοπές. Αυτό είναι! Η μαμά χρειαζόταν επειγόντως διακοπές. Χριστουγεννιάτικες, καλοκαιρινές, δεν είχε σημασία. Πάντως, σίγουρα διακοπές. Και εγώ όταν κοντοσημώνω τα Χριστούγεννα είμαι πολύ ευτυχισμένη. Όχι ότι δεν μου αρέσει το σχολείο, το λατρεύω, αλλά έχω περισσότερο χρόνο για να ξεκουράζομαι, να διαβάζω τα αγαπημένα μου βιβλία και να παίζω επί τραπέζι με τους γονείς μου. Η μαμά χρειαζόταν χρόνο, ήμουν σίγουρη γι' αυτό. Χρόνο με τον εαυτό της, χρόνο να κάνει τους περίπατους που τόσο αγαπούσε, χρόνο να κάτσει μπροστά από τον καθρέφτη να φτιάξει αυτόν τον όμορφο κότσο που τόσο πολύ της πήγαινε και να φορέσει τον πορτό κραγιόν που της έκανε το χαμόγελο ακόμα πιο φωτεινό. Πόσο καιρό άραγε είχαμε να τη δούμε έτσι? Αν μοιραζόμασταν τις δουλειές του σπιτιού, αν ο μπαμπάς μου συμμετείχε περισσότερο στη φροντίδα μας, στο διάβασμά μας, παντού, αν η μαμά έβρισκε μια δουλειά που θα της άρεσε, αν δεν περνούσαν όλα από το χέρι της, διαβάσματα, μαγείρεμα, σκούπισμα, πλύσιμο, κυπουρική κλπ. Αν συνεργαζόμασταν, αν ατέλειωτα αν στριφογύριζαν μέσα στο μυαλό μου. Ένα απόγευμα που ο μπαμπάς μου διάβαζε αμέριμνο στην εφημερίδα του, αποφάσισα να ξεδιπλώσω το σχέδιό μου. «Μπαμπά, το βρήκα!» «Τι βρήκες, μικρή μου?» αναρωτήθηκε εκείνος. «Η μαμά, μπαμπά, χρειάζεται επειγόντως διακοπές». «Διακοπές? Τι εννοείς?» Φαινόταν να μην καταλαβαίνει και πολύ. «Νομίζω ότι η μαμά δεν είναι και πολύ χαρούμενη τον τελευταίο καιρό. Έχει ανάγκη από ένα διάλειμμα, κάτι σαν διακοπές», είπα με ύφος που δεν σήκωνε και πολλές αντιρρήσεις. «Γιατί το λες αυτό, μικρή μου? Μόνο λίγο κουρασμένη είναι με τις δουλειές του σπιτιού και τα διαβάσματά σας. Δεν τη βοηθάτε κι εσείς καθόλου», αποκρίθηκε με μιας εκείνος. «Εσύ, μπαμπά, τη βοηθάς καθόλου?» ρώτησα αυθόρμητα και είδα το βλέμμα του να σκεδροπιάζει, κοιτάζοντάς με σαστισμένος σαν να δυσκολευόταν να απαντήσει. Αφού στραβοκατάπιε μερικές φορές, πήρε μια βαθιά ανάσα και είπε με τρεμάμενη φωνή. «Μάλλον όχι και τόσο πολύ. Μάλλον όχι και τόσο συχνά». «Δεν θα μπορούσες να κάνεις κι εσύ, μπαμπά, αυτά που κάνει η μαμά μέσα στο σπίτι?» «Εγώ νομίζω ότι θα ήταν πιο δίκαιο. Ή μήπως οι δουλειές του σπιτιού είναι υπόθεση μόνο των γυναικών? Οι γυναίκες και οι άντρες δεν έχουν τα ίδια δικαιώματα και τις ίδιες υποχρεώσεις? Αν μοιραζόσασταν εξίσου τα πάντα, η μαμά θα είχε περισσότερο χρόνο για τον εαυτό της. Οι δουλειές του σπιτιού δεν είναι γυναικεία υπόθεση, είναι υπόθεση όλων μας», αναφώνησα με σιγουριά. Ο μπαμπάς άφησε κάτω την εφημερίδα και άρχισε να βηματίζει αμήχανος στο σαλόνι του σπιτιού, προσπερνώντας με μεγάλη μαεστρία ό,τι υπήρχε στο πάτωμα, τις κούκλες, τα επιτραπέζια και ό,τι άλλο είχε σκορπίσει ολόγυρα ο αδερφός μου. «Μήπως θα πρέπει να κάνουμε κάτι για να διώξουμε την κούραση, τη θλίψη και την απογοήτευση από τη μαμά?» αναρωτήθηκα και ξέσπασα σε ένα φιλιτά. Ο μπαμπάς έτρεξε και με αγκάλιασε λέγοντας «Έλα εδώ, μικρή μου. Πόσο δίκιο έχεις. Φυσικά και οι δουλειές του σπιτιού δεν είναι γυναικεία υπόθεση. Φυσικά οι γυναίκες και οι άντρες έχουν τα ίδια δικαιώματα και τις ίδιες υποχρεώσεις». «Λοιπόν, ξέρω τι θα κάνουμε. Περιττό να πω ότι τα είχα όλα σκεφτεί από πολύ πριν. Είχα καταστρώσει το σχέδιό μου και ήμουν αποφασισμένη να το φέρω εις πέρας με κάθε τρόπο. Άρχισα ευθύς αμέσως να ξεδιπλώνω το σχέδιό μου μπροστά στα έκπληκτα μάτια του μπαμπά μου. Θα φτιάξουμε ένα καθημερινό πλάνο και θα μοιραστούμε όλες τις δουλειές που τώρα κάνει η μαμά. Καταμερισμός εργασιών. Ναι, αυτό. Επίσης,
Πρέπει οπωσδήποτε να αναπτυχθεί στο σπίτι μας το δέντρο της ισότητας και μάλιστα το συντομότερο δυνατό. Η αλήθεια είναι ότι αυτό για το δέντρο δεν το σκαρφίστηκα μόνο. Το είχα διαβάσει σε ένα βιβλίο. Βλέπετε, τέριαζε απόλυτα στην περίσταση και θα το αξιοποιούσα παντιοτρόπως, με τη γλώσσα μου να τρέχει ροδάνη. Θα αναθέσουμε αρμοδιότητες και στο μικρό, όπως να μαζεύει τα παιχνίδια του και να τα βάζει στα καλάθια, να τακτοποιεί τα παπούτσια του και τα ρούχα του όταν γυρίζει από το σχολείο και άλλα πολλά. Ό,τι μπορεί τέλος πάντων. Και είμαι σίγουρη ότι θα του αρέσει. Θα νιώσει ότι είναι και αυτός χρήσιμος, ικανός, υπεύθυνος και ανεξάρτητος, αφού θα μπορεί να τα καταφέρνει μόνος του. Θα είναι πολύ διασκεδαστικό. Ίσχυσε τη ενώση, έτσι δεν μου λες πάντα μπαμπά? Τον ρώτησα σχεδόν οικητευτικά. Φυσικά, γλυκιά μου, το λέω και το εννοώ. Πάντα με τη συνεργασία, το μοίρασμα και το νιάξιμο, ο κόσμος μας γίνεται πιο όμορφος. Αποκρίθηκε εκείνος. Εσύ μπαμπά, τι θα μπορούσες να κάνεις? Πώς θα σου φαινόταν να αναλάβεις το μαγείρεμα, αφού ξέρω ότι σου αρέσει και είσαι πολύ καλός σε αυτό? Πολύ θα ήθελα να δοκιμάσω και τα δικά σου φαγητά. Να, αυτά που μας έλεγες ότι έφτιαχνες όταν ήσουν φοιτητής. Εντάξει, ό,τι πεις εσύ, καλή μου. Όντως, έφτιαχνα πολύ καλό παστίτσιο και μπεντανόσιμες μακαρονάδες. Και στα όσπρια, καλός είμαι. Η φασολάδα και φακές ήταν αγαπημένα μου, είπε ο μπαμπάς μου με υπερηφάνεια και τις μαγειρικές του ικανότητες. Ωραία λοιπόν. Εγώ θα αναλάβω να στρώνω τα κρεβάτια και να σκουπίζω με την ηλεκτρική. Ήδη το κάνω πολλές φορές, αλλά η μαμά φωνάζει. Λέει ότι δεν θέλει να κουράζομαι, δήλωσα με αποφασιστικότητα. Τέλεια. Γλυκιά μου, νομίζω ότι έτσι η μαμά σου θα πάψει να είναι τόσο κουρασμένη, θα μπορεί να διαβάζει τα αγαπημένα της βιβλία, να ξεκουράζεται, να φροντίζει τον εαυτό της και να περνάει περισσότερο χρόνο μαζί σας. Συνέχισε ο μπαμπάς μου. Χαμήλωσα τον τόνο της φωνής μου, χώθηκα στην αγκαλιά του και του ψιθύρισα. Φτάνουν όμως αυτά, μπαμπάκα μου, για να είναι η μαμά ευτυχισμένη? Δεν ξέρω. Στα αλήθεια δεν ξέρω. Ίσως να τη ρωτούσαμε καλύτερα. Αποκρίθηκε εκείνος με πραγματική απορία. Εγώ νομίζω ότι ξέρω, μπαμπά μου. Η μαμά πρέπει να βρει μια δουλειά, να είναι δημιουργική. Αφού θα μοιραστούμε τις εργασίες και τις ευθύνες στο σπίτι, γιατί να μην μπορεί και εκείνη να κάνει αυτό που αγαπάει? Άλλωστε, εγώ είμαι αρκετά μεγάλη για να φροντίζω πια τον εαυτό μου. Και το διάβασμα μπορώ να το κάνω μόνη μου. Είναι πια μεγάλη, φώναξα με σιγουριά. Μα δεν ζήτησα ποτέ να σταματήσει τη δουλειά της, αγάπη μου. Εκείνη το επέλεξε για να είναι κοντά σας για να αφοσιωθεί στην ανατροφή σας. Απολογήθηκε. Μάλλον, μπαμπά μου δεν θα είχε και πολλές επιλογές, έτσι δεν είναι? Μήπως έπρεπε να αναλάβει πολλές ευθύνες μέσα στην οικογένειά μας? Μάλλον ήταν πάρα πολλές, γι' αυτό αναγκάστηκε να σταματήσει τη δουλειά της. Του είπα με λόγο που δεν σήκωνε καμία αντίρρηση. Ο μπαμπάς έμεινε έκπληκτος. Βλέπετε, είχα προετοιμάσει πολύ καλά το λογιδριό μου, με τη βοήθεια της δασκάλας μου φυσικά. Και για άλλη μια φορά κατέβασε το βλέμμα. Αύριο κιόλας βάζουμε σε εφαρμογή το σχέδιό μας, αναφώνησα και τον πήρα αγκαλιά. Το δέντρο της ισότητας θα κάνει τη ζωή όλων μας μέσα σε αυτό το σπίτι πιο όμορφη, πιο δίκαιη, πιο αρμονική και τη μαμά μας σίγουρα πιο χαρούμενη και πιο ευτυχισμένη. Η Κυριακή που ξημέρωσε έπαψε να είναι συννεφιασμένη. Κάτι σαν να είχε αλλάξει, αφού πρωί-πρωί το δέντρο της ισότητας είχε κιόλας ολοκληρωθεί. Ατένιζε από τον μαυροπίνακα του σαλονιού ολόκληρο το σπίτι, έτοιμο να μας υποδεχτεί και να κάνει τη ζωή όλων μας πιο φωτεινή. Ψηλά έγραφε: «Είμαστε όλες και όλοι ίσες ίσοι σε αυτό το σπίτι». Η μαμά μου πρόσθεσε: «Η ισότητα ξεκινάει μέσα από το σπίτι μας. Οι υγιείς σχέσεις χτίζονται μέσα στην οικογένειά μας». Τα κλαδάκια του τα στολίσαμε με αξίες που θα πρέπει να σεβόμαστε ώστε να ξεπροβάλλουν τα φιλαράκια του, να ανθίσουν τα μπουμπουκάκια του και να μοσχοβολήσει ο τόπος. Να είμαστε μια ομάδα, να αλλάζουμε ρόλους μέσα στην οικογένεια, να μοιραζόμαστε το φορτίο των ευθυνών και των υποχρεώσεων, να ακούμε και να σεβόμαστε τις ανάγκες των άλλων,
Να βοηθάμε, να φροντίζουμε και να νοιαζόμαστε ο ένας για τον άλλο. Να εκφράζουμε ελεύθερα τα συναισθήματα και τις ανάγκες μας. Να διεκδικούμε τα δικά μας θέλω. Να είμαστε ο εαυτός μας. Να κάνουμε πράγματα που μας προσφέρουν ικανοποίηση, χαρά και ευτυχία. Την επόμενη ημέρα έτρεξα να πω στην κυρία Χρυσούλα για το δέντρο που φυτέψαμε στο σπίτι μας. Η δασκάλα μου ενθουσιάστηκε τόσο πολύ που την ίδια κιόλας ημέρα στο μάθημα των εικαστικών ζωγράφισε στον πίνακα ένα μεγάλο δέντρο που το ονόμασε «Το δέντρο της ισότητας στην τάξη μας». Μας έδωσε ένα τεράστιο χαρτόνι και αφού καθίσαμε στο πάτωμα όλα τα παιδιά μαζί αρχίσαμε να ζωγραφίζουμε το δικό μας δέντρο. Η κυρία μας ζήτησε να φτιάξουμε τα κλαδιά και τις ρίζες του δέντρου και να σημειώσουμε στα κλαδιά του τι σημαίνει για εμάς η ισότητα και στις ρίζες του τι πιστεύουμε ότι χρειάζεται το δέντρο για να αναπτυχθεί. Επίσης, μας εξήγησε πόσο σημαντικά είναι τα κλαδιά και οι ρίζες του δέντρου της ισότητας για να χτίσουμε υγιείς σχέσεις μέσα στην οικογένειά μας, στο σχολείο και στη ζωή μας. Ο ενθουσιασμός μας ήταν τεράστιος. Έτσι, αρχίσαμε να αποτυπώνουμε τις σκέψεις και τα συναισθήματά μας πάνω στο χαρτόνι. Στα κλαδιά του δέντρου της ισότητας γράψαμε «Κορίτσια και αγόρια, είμαστε ίσα σε αυτό το σχολείο. Σεβόμαστε τους συμμαθητές και τις συμμαθήτριές μας. Ο κόσμος γίνεται καλύτερος όταν μοιραζόμαστε και αλληλοβοηθιόμαστε. Κορίτσια και αγόρια, έχουμε τα ίδια δικαιώματα και τις ίδιες υποχρεώσεις. Στην τάξη μας αποφασίζουμε όλοι και όλες από κοινού». Και συμφωνήσαμε ότι για να αναπτυχθεί το δέντρο της ισότητας χρειάζεται σεβασμός, αγάπη, αποδοχή, κατανόηση, αλληλοϊποστήριξη, ενσυναίσθηση. Παιδικές φωνές, αγκαλιές και γέλια πλημμύρισαν την τάξη μας. Ήταν μια υπέροχη ημέρα. Όλα τα παιδιά ήμασταν περήφανα για τη δημιουργία μας. Όταν η κυρία μας ανακοίνωσε ότι θα χρησιμοποιούσαμε αυτό το δέντρο για να κάνουμε μια εκστρατεία ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης σε όλα τα σχολεία της πόλης με τον τίτλο «Στο δικό μας σχολείο μεγαλώνει το δέντρο της ισότητας. Στο δικό σας?» Ο ενθουσιασμός μας γιγαντώθηκε. Έτσι, το δέντρο της ισότητας ξεκίνησε να ριζώνει σε πολλά σχολεία. Για να ευδοκιμήσει το δέντρο της ισότητας και να μείνει αγέροχο για πολλά χρόνια, χρειάζεται ρίζες βαθιές που είναι απαραίτητο να τις τρέφουμε καθημερινά με αγάπη, κατανόηση, αποδοχή, αλληλοσεβασμό, αλληλεγγύη, συνεργασία, ενσυναίσθηση και μοίρασμα.